φτάμε σε αυτόν που εντάξει τι να κάνουν κι αυτοί. Προσπαθήσανε. Αλλά εντάξει, τώρα τι να πει κανείς για αυτό το θέμα και μάλιστα όταν δεν έχεις δει και την παράσταση. Απλά έχεις διαβάσει εφημερίδες, όπως οι περισσότεροι Ρώμες σχηματίζουν γνώμη έτσι, για τις γνώμες των άλλων. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν ξέρω τι με πιάνει. Κάποιος δυσανασχετεί και θέλει να φύγει. Μπορεί, είναι πολύ σκοτεινά, δεν βλέπω κανέναν. Και να εξαφανιστείτε όλοι, εγώ δεν θα καταλάβω τίποτα. So, at first, εσύ Χατζηγιάννης τώρα σε λίγο πρέπει να γράψεις. Θα σου πω. So, at first, το παραδοσιακό τραγούδι είναι αυτό από τη Μακεδονία. Τι είμαστε από τη Θεσσαλονίκη εμείς, από τη Νότια Μακεδονία δηλαδή. Είμαστε Νότιο Μακεδονίτες. Επιτέλους προσδιοριστήκαμε. Επιτέλους γιατί ξέρετε 10 χρόνια τώρα εγώ έχω μπερδευτεί. Ειλικρινά. Και γι' αυτό έτσι έχω και ένα μπέρδεμα με τη γλώσσα. Θα δείξουμε και Mickey Mouse τώρα στην οθόνη, μην είδες να σχετίσει λίγο. Και ειδήσεις άμα θέλετε. Ποδόσφαιρο. Μπύρες θα μοιράσουμε. Μήνυμα. Μπορείς άμα θες να το μοιραστείς με όλους. Το θέατρο είναι αυτό, έτσι, ότι ερχόμαστε εδώ και κάπως γίνεται έτσι ένα... Αυτό ήταν λίγο έτσι μια παντομήμα. Είναι και αυτό ένα είδος θεάτρου. Μούγκα και καταλαβαίνει. So at first I was afraid. I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. And I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in and saw you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid look. I should have made you leave your key. If I knew for just 1 second, you'd be back to bother me. Go now, go. Walk out the door. Then I should walk out of the just turn around now. Because you're not welcome anymore. Wouldn't you the one that tried to hurt me with goodbye? You think I'd tumble, eh? You think I'd lay down and die? No, no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got so much life to live. I've got so much love to give. I'll survive. I will survive. Hey, κινητά. Hey. Αφήσατε. Τώρα έπρεπε με τους αναπτύρες. Τι είναι αυτά. Δεν βλέπετε τηλεόραση. Ένα κινητό, εντάξει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα εντάξει. Τώρα πάει. Εγώ δεν έχω 10 μαζί. Έπρεπε να είσαι προετοιμασμένη. Πρέπει κανείς στη σημερινή εποχή να είναι προετοιμασμένος πάντα. Τέλος πάντων, τώρα θα παίξουμε την Golfo. Είναι ένα έργο αυτό παλιό, του 1893. Πρόσφατο. Γράφτηκε. Το αναπαλαιώσαμε λίγο εμείς. Αλλά κάναμε έτσι κάποιες, έτσι, ο αρχιτέκτονας λίγο τα έκανε λίγο πιο μοντέρνα. Αλλά πάντως το έργο είναι το ίδιο. Και αυτά που θα ακούσετε είναι το ίδιο το κείμενο όπως ήταν τότε. Το έγραψε ο Περσιάδης τότε αυτό. Σπυρίδων Περσιάδης. Και λένε μάλιστα ότι το έγραψε τυφλός. Δηλαδή, άρα δεν το έγραψε. Το υπαγόρευε σε κάτι. Επήρε η μέρα και αυγή, βασίλεψεν η πουλια, πήρε κι ο ήλιος στις κορφές, συχνολαλούν τα ειδόνια. Οι πέρδικες ροβούλησαν στις βρύσες και λουζόνται, μα μοιάλευεν το πέρδικα με το πολύ καμάρι. Η Golfo η πεντάμορφη δε φάνηκε να ακούω. Βαντά την που ξαγνάντησε. Καλήσου μέρα, Τάσου. Καλώς την να την πέρδικα. Που έκαμα μαύρα μάτια ως να τη δω και να με είδε. Καλή σου μέρα, Golfo. Μιλάτε και μας βλέπουνε. Κανένας δεν μας βλέπει παρά του Λόντου τα πουλιά και τα βουνά τριγύρω. Αχ, και τα πουλιά, γεια. Και τα βουνά, γεια. Τι είναι τούτο.
Έτσι θα κάνουμε χωριό. Απ' τον αϊτό εσκιάχτης. Τα υπάτα μου κόπηκαν σαν να τον ανθρώπου ίσκιωσε με μου φάνηκε. Μη σκιάζεσαι, δεν στο είπα. Μας βλέπει μόνον ο Θεός. Γεια. Θέλημά του θα να αγαπηθούμε τόσο δα. Πιστά και τιμημένα, αδελφό. Καλό να φιλαδάμαστε. Του κάπου τρομάζεσαι. Φουρνό το πήρες. Το βάλεις στο τραγούδι μου. Τι κάνει το πουλάκι, σαν χάσει το τεράκι του. Αχτή. Το βάνει στο κελάι και φεύγει εδώ και πάει εκεί. Πετάει στις βρυσούλες, εκεί που πέταγαν μαζί κι αντάμα ελουζόνται. Κι ώσπου να το βρει, ανάπαυση δεν έχει. Όλο γυρίζει. Το Θεό! Αλήθεια, Γκόλφο μου, καημόνα σαν τα μου σου είχα. 2 μέρες είχα να σε δω και χρόνια 2 ακόμα μου φάνει πως διαβήκανε. Εσύ, καημό δεν το έχεις. Πες μου, δεν με πεθύμησες, δεν πόνεσες για μένα. Μα τι χόρτες υστερήθηκα για να σε επιθυμήσω. Εγώ πάντα με σένα δεν περνάω τον καιρό μου. Κι όταν σε σένα τάσο μου τον έχω στο πλευρό μου. Τον ίσκιος έχω συντροφιά, παρηγοριά μου μόνη. Κι όμως οι ράχες στα βουνά, οι λόγοι τα λαγκάδια, σε κρύβουν από τα μάτια μου και δεν μπορώ να σε δω. Γίνομαι όνειρο γοργού και σε ακολουθώ. Με μέθησες, Γκόλφο, με τρέλανες, ο νους μου εσκοτήσει. Τα χάσα όσα ήξερα, τι να σου πω δεν ξέρω. Τέτοιες χαρές, τέτοιους καημούς και αγάπης καρδιοχτύπια. Τα λέει μόνο μια ματιά, τα χείλη τα μιλούνε, μα τα λαλούν αμίλητα, γλυκά χαμογελώντας. Παρακαλώ. I'm sorry. Do you know where the Styx is? Τι λες ρε κουμπάρε, τι πίξ και στίξ χαλεύεις. I know where the Styx is. It is here in Helmos. In Helmos. Yes. Έλα παππούλη να σου πω, τα αμπέλια σου που είναι. Θα πω. No. Arowania Ori. Helmos. Styx. Μαυρονέρι. Άιντε στην οργή. Δεν λες ρε κουμπάρε, το μαυρονέρι που ζητάς. Μου λες κάτι κοτσάνες που δεν τις τρώνε τα σκυλιά. Δεν λες ότι χαλεύεις να πας στα θάνατο νερό. Εγώ να πάω στις Helmos, δεν είσαι Μαυρονέρι. Έρχεσαι δρόμος να μου πεις. Μας προχωράμε. Εγώ καλά πληρώση. Ναι. Πληρώσει. Ακούς κοίτα δεν έρχομαι. Να βγαίνουν τα τσαρούχια και όπου χαλεύεις εγώ σε πάω. Τρόμα μπρος, σύ που δρόμος ξέρεις. Και βέβαια ξέρω αφού είμαι από εδώ. Γκολφό, πάω και έρχομαι. Πάω και έρχομαι. Hey, you stranger, from here. Άντε χειμμένο φάνηκε που από τις γης στην άκρη κοινάνε και έρχονται να σε ειδούν και να μου πενεμένη όρια. Μιαου, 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 μιαου. Μιαου, μιαου, Ας πάω να λουκάνω τι έγινε κοντόγιωμα. Για σας το Γκολφό! Για κράτησε τη στράτα σου! Με το συμπάθειο Κίτσο, έχω φωνή για λευκό, μα καθόλου το λευκάνω. Για κάτσε κάτι τι κρυφό!
Να τώρα για να υπούμε. Και έπειτα πας για το πανί. Αχ, τι θα μου πεις ρε Κίτσου. Άκουσε κόλφο να σου πω. Το τι είμαι εγώ, το ξέρεις. Είμαι ανεψιός του Τσέλιγκερ. Γενιά των ζησιμαίων. Έχω πραμάτια περισσή τους κάμπους στα νοτόπια. Να ζήσεις να τα χαίρεσαι. Άκου γιατί στα λέω. Παίξε κάτι ρομαντικό ρε. Να παντρευτώ βουλήθηκα. Και σένα, για γυναίκα να πάρω, το αποφάσισα. Εσύ, με θέλεις άντρα? Κίτσου, εγώ να παντρευτώ. Καιρό δεν έχω ακόμα. Είμαι μικρή. Στους 17 ακόμα δεν έμπηκα. Αλλιώς είναι και ατέριαστο εμένα κάμεις. Πες μου για την ατέριαστο. Θα ρίξεις πως δεν σου μοιάζω, Πολύ περηφανεύτηκες, κόλφο. Πολύ μας καμαρώνεις. Εγώ Κίτσου περήφανη. Δεν το έχασα ακόμα. Γιατί είμαι εγώ περήφανο κεφάλι να σηκώσω. Στο πρώτο λεβεντάπουλο εδώ του τσιλιγκάτου. Εσύ είσαι τσιλικόπουλο. Έχεις πολύ πραμάτια. Μα εγώ μια κόρη με φτωχή με δίχως γιο και ναύτη. Είμαι απάσχημη γενιά. Άλλη να πας για να βρεις. Στο σόι να είναι όμοια σου και ναύτη να σου φέρει. Είπες πολλά και αδιάφορα. Πως που για να με κάνεις, για να πιστέψω αληθινά πως τέρι δεν μου μοιάζεις. Με ένα λόγο μοναχά, δεν μου έλεγες το όχι. Και είναι και ψέματα πως είμαι φτωχοπούλα. Δεν είσαι κόλφος στη φτωχιά. Διόλου δεν έχεις φτωχιά. Που τα διαμάντια του δουλειά θα μπώνονται, δεν λάμπουν. Μπροστά στο φεγκοβόλημα τα μάτια σου που χύνουν. Κόλφο! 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 Εγώ είμαι φτωχός. Φτωχιά δεν είναι η κόρη, όπου και το τριαντάφυλλο μπρος στο χαμόγελό της χάνει τη ροδινάδα του. Φτωχιά δεν είναι η κόλφο. Το συμπάθειο καπερί στο ρεμό το πανί μου. Και ο στρανός ο λόγος σου ποιος είναι, για να ξέρω. Για δες. Ο Γιάννος έρχεται. Ο Γιάννος. Και αν μας δει εδώ πέρα έτσι να κουβεντιάζουμε, το τι θα πει ποιος ξέρει. Του κοριτσιού καλύτερα τα μάτια να τα βγούνε. Με το όνομά του να μην βγει. Είμαι κακός ο κόσμος. Κόλφο! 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 Είδες εκεί να μη στρεφτεί γυναίκα μου να γίνει. Ο ανεψιός του Τσέλιγκα, των ζησιμαίων κόνη. Σαν το χελμό περήφανη που είναι η γενιά του, μια φτωχοπούλα γύρεψε. Και εκείνη δεν τον θέλει. Σκάσε! Ωραία κόλφο, ξέρε το, δεν χωρατεύει ο τύχος. Αλλά έχει άλλον κι αγαπάς. Μαύρη πικρή σου μοίρα. Σκυλιά θα φαν και σένα, ναι! Όρνια θα φαν και εκείνον! Αχ, Παναγία μου. Κοίτα πώς το καφέ είναι τώρα.
Να με πάρει ο διάβολος και ο μήλος να μ' αλέσει. Ζυμάρι να με κάνουνε οι κότες να με φάνε. Μες στο ψητό σας ξάφνιασα. Σας έκαμα χαλάστρα. Ρε Γιάννο, το έλπιζες. Ποιο? Το πίστευες ποτέ σου. Ποιο? Το πίστευες. Ποιο? Η Γκόλφο. Η Γκόλφο. Ναι. Η Γκόλφο που δεν χόρτασε ακόμα το ψωμάκι. Τι? Να μην με θέλει κι άντρα της! Τι λες ωραία. Δεν στέρει. Ναι Γιάννο, το βρήκες. Δεν εστερήθηκε. Τι μου ωφελεί κι αν τα έχω. Τα 500 πρόβατα και τα πολλά τα γύρια. Δεν είναι δα απελπισιά τόση πολύ ρε Κίτσο. Μην το θερείς πως έπρεπε με μια μόνο κουβέντα. Το νέο Γκόλφο να σου πει. Γιατί, πες μου. Καιρός φέρνει τα λάχανα. Καιρός τα παραπούλια. Και τον καιρό και το δεντρί κάνει καρπό και φύλλα. Μπορείς να το αναλύσεις λίγο, παρακαλώ. Θέλει αγάπη, υπομονή και αντού γρηγοροσύνη. Θέλει λαγού πατήματα, αλλιώς η γιά σ' αφήνει. Ξέρεις τι μαγαρόπλαση σου είναι οι γυναίκες? Αχ, σου είναι κάτι εξωτικά, σου είναι κάτι ζούδια. Τι Άγιο λιβανίζουνε χαμπάρι δεν το παίρνεις. Όντας τους λες για παντριά, κάνουνε πως δεν θέλουν. Ακριβώς! Τα μάτια χαμηλώνουνε και κατά γης κοιτάζουν. Και μέσα η καρδούλα τους από την πολύ χαρά. Χορεύει σαν σκατζόχυρος βαράει σαν ταμπούρλο. Ωραίο. Κι εγώ σου λέω στα σωστά. Η Γκόλφο δεν με θέλει. Τα λόγια που μου μίλησε ήτανε της καρδιάς της Γιάννο. Τούνος απελπίζει. Πάρα πολύ. Ωραία ντε αλίμονο κεφάλι που μου το έχεις. Η Γκόλφο Κίτσο έκανε σαν όλα τα κορίτσια. Όταν τους πρωτολένε τα λόγια της αγάπης. Γίνονταν ημεροφτεριά, σε πάνε στο βρυσίδι και δεν σε φτάνουν 18 ποτάμια να σε κλείνουν. 18! Ρουκάνε σαν τα πρόβατα που τα ξαφνάει τα γρήμη. Άλλες σε πάνουνε μπροστά ρε με τα κοτρόνια. Κι αν δεν το βάλεις στο παιδιό, διάλος που σε πήρε. Ναι! Μας τα στενά γίνονται άρνια, σαλάδι μαλακώνουν και από κοντά σου έρχονται σαν να είναι μορτινάκια. Μαρτινάκια! Είπες μαρτινάκια! Μαρτινάκια. Από εκείνα τα μικρά! Τα μικρά. Τα στρουμπουλά! Τα μαρτινάκια! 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 Όλα τα ξέρω και τα ακούω για μου. Μα δω σαν κάτι τέχει! Γιατί είσαι ανυπόμονο. Είναι ο χαρακτήρας μου τέτοιος. Υπομόνεψε λιγάκι. Και το τρεχούμενο γοργά θα βγει στη λάκα. Πες μου για το τρεχούμενο, πες μου. Άκουσες το Βαγγέλιο τι γράφει και τι λέει. Το Βαγγέλιο. Ούτε κρυφό που να μην βγει ένα μέρος στο παζάρι. Άκουσε Γιάννο να σου πω. Και μην το ρεζιλέψεις. Τον πόνο που σαν σάρακας βοσκάει στην καρδιά μου. Καμιά 20 θα πάνε οι μέρες πάνω κάτω. Και η Γκόλφο στεκότανε ψηλά στα άσπρα λιθάρια. Κι εγώ καθόμουν χαμηλά. Σαν να κουτρώνει. Ήταν θυμάμαι απόβροχο. Ψηλόβρεχε να πω. Ήταν βγαλμένο του Θεού το πλουμιστό του ψάρι. Καθώς η Γκόλφο στέκονταν μες στην κορφή του βράχου, γυρίζω Γιάννο. Τι να είδω. Θεϊκό το ψάρι για να έρχεται γυροβουλιά στις Γκόλφο στο κεφάλι. Σαν να της το είχαν ρηχτό ψηλά από τα ουράκια. Θάμα πως δεν πίστεψα.
γάτο από τον παράδεισο και εδώ στη γη σφερμένο. Σαν έναν των παραμυθιών καμιά βασιλοπούλα, κατάκορφα στο θρόνο της στεφανοφορεμένη. Δεν είχε Γιάννο και ταμνούσε. Σου θάμπωνε τα μάτια. Από τότε μια βιολά με διχοτού αντάρα και πιστολούβρο το βολί λάβωσε την καρδιά μου. Ιωλιγιάννου! Πήγαινε στη στάνη μου και πάρε όσα κι αν θέλεις πρόβατα, όσα κι αν θέλεις γύρια, αν θες ακόμη κι άλογα. Δικά σου είναι όλα. Μια χάρη μόνο σου ζητώ. Όπως κι αν μπορέσεις, την Γκόλφο, γνώμη και καρδιά, κάμε τη για να αλλάξει. Αφού το θέλεις σκίτσο μου, σήμερα θέλω να πάω. Όχι μονάχα θα δεχτεί, άρα θα έρθει τρέχα. Σαν είσαι Τσελιγκόπουλο, εμένα δεν με μέλει. Κι αν έχεις πρόβατα πολλά, τα αυτή μου δεν υδρώνει. Αλλά κι Αρχοντόπουλο, βασιλοπέδι να σου. Σε θρόνο να με κάθιζες, βασίλισσα να γίνω. Παρούσες την αγάπη του ποτέ μου ποσταρνιό μου. Όποιος πατεί τον όρκο του που κάνει στην αγάπη, πατεί τον ίδιο το Θεό και τον Χριστό αρνιέται. Γιατί αγάπη αληθινή τίποτα δεν είναι άλλο. Παρά ο ίδιος ο Θεός, μες στην καρδιά του κόσμου. Γκόλφο, δώσ' μου σχαρίκια να σου πω! Ο Λόρδος που πήγαινε τον Τάσο το Μαυρονέρι για να ειδούν. Ναι, αυτός τον πήρε η κατάρα. Κι όπως ο Τάσος Λεύτερα τον καταράχτη διάβη, του μπήκε μέσα του ορθός και κιός για να περάσει, μα δίνει η Παναγίτσα μου από τον καταράχτη πρωτού διαβεί αντίπερα καθώς κοίταξε κάτω. Τι λες, ωραία, γκρεμίστε. Υπομονή κομμάτι. Λοιπόν, αποστομήθηκε και σαν του λουμοτήλι στο πλάι κατρακύλαγε. Και σε λιγάκι ακόμα ο Τάσος, αν δεν γίνονταν σαν άξιο παλικάρι για να τον βγάλει, θα έπεφτε κάτω στον καταράχτη και τώρα θα τρώγανε τα όρνια τα μυαλά του. Με του Θεού την δύναμη τον έσωσε ο Τάσος, από τον κρεμνό τον έβγαλε με κίνδυνο μεγάλο. Ο Τάσος έφυγε πτωχός μα πλούσιος γυρίζει. 5.000 του και ο Λόρδος που γκρεμίστη. Αλήθεια. Αλήθεια, ψέματα δεν ρίσκω τσαμπορίζω. 5.000 τρόγγυρες εβάρεσε ο Τάσος. Ο Λόρδος που εγλίτωσε τα μέτρησε μπροστά μου. Α, και που είναι ο Τάσος τώρα. Συνέβγαινε τον Λόρδο, το κορατσό να πάρουν του ζήσει το κονάκι, όπου κι αν είναι έφτασε. Α, νάτος, γεια μας ήρθε. Να τα χιλιάσεις, Τάσο. Να τα χιλιά σωμέ, να λες εσένα πρέπει, Γκόλφο. 2 χρόνια αγαπιόμαστε. Χωρίς κανείς να ξέρει, παρά του λόγου τα πουλιά και τα βουνά τριγύρω. Και το πουλιό, γεια. Και τα βουνά. Γεια. Μα ήρθε ο καιρός, Γκόλφο, στο φανερό να βγει το μυστικό μας. Πες το. Τα χρήματα που μου έδωκε ο Λόρδος Ναι. δεν τα θέλω! Δεν τα θέλει, κυρίες και κύριοι, δεν Δεν θέλει τα τα λεφτά, θέλω. θέλει την αληθινή αγάπη. Ακριβώς! He wants the girl. Yes! Τι ευτυχία να υποφωθώ και μια χαρά! Την Γκόλφο! Δώστε τα χέρια τώρα. Ήρθε ο καιρός να βάλουμε του γάμου το στεφάνι.
There she goes again. Σε δική μου κόλφο μου. Ζήτω ο λόγος και ο κρεμός, ζήτω το μαυρονέρι και τα φράγμα! Ζήτω! Ζήτω! Φώτα! Κάμερα, φύγετε! Δρόμο! Πάμε! Συνεχίζουμε! Και τώρα, κυρίες και κύριοι, η περίφημη σκηνή του χωριού, η σκηνή της Στάμνας, όπου οι δύο κοπέλες του χωριού, η φτωχιά και η πλούσια, μαλώνουν πάνω από μια στάμνα που γεμίζει με νερό στην κεντρική πλατεία του χωριού, κάτω από το πλατάνι. Φυσικά είναι πολύ χαμηλού προϋπολογισμού η παράσκευη, δεν υπήρχαν λεφτά για όλα αυτά. Το βλέπετε και μόνοι σας. Με τη δύναμη όμως της φαντασίας, φανταστείτε το πλατάνι, το γάργαρο νερό. Όχι, το γάργαρο νερό το έχουμε αντικαταστήσει με το ψηφιακό νερό που βλέπετε πίσω. Είναι το νερό στη μορφή που θα το βλέπουμε σε λίγο καιρό. Είναι γάργαρο κέντρο νερό, το βλέπετε, σχηματίζει ένα μικρό καταράχτη. Χωρίζει τη σκηνή σε σιέλ που συμβολίζει την αθωότητα και σε ροζ που συμβολίζει την πονηριά. Αυτά είναι ιαπωνέζικοι συμβολισμοί. Αυτός που έκανε το βίντεο μου λέει είναι ιαπωνέζικα στάνταρ, βάλτα. Αυτό σήμερα το λένε κριτική μεταμοντερνισμό. Είναι μια λέξη που δεν έχω καταλάβει τι σημαίνει, αλλά αφού το λένε αυτοί κάτι θα ξέρουν. Συνεχίστε παρακαλώ, πάλι με πιάσε μια μικρή λογοδιάρεια, με συγχωρείτε. Πάω εγώ στην άκρη. Είναι λίγο κακιά η κοπέλα αυτή. Μαρέλα είναι αυτή. Αχ, δική μου είναι. Βγάλε την. Άμα κι εμείς. Τώρα θα σου λέω να τη βγάλεις. Μα γιατί Σταυρούλα μου μιλάς με τόσο βαγινάτη. Έτσι με θέλω. Βγάλε την, γιατί θα την πετάξω και θα την κάνω τρίψελα. Μα γιατί θα την πετάξεις. Για βάλε δε στο νόημα. Γιατί με λένε Σταυρούλα. Είναι κορίτσι τσέλιγα που η βλαχουριά τον τρέμει και του βροντάνε τάρματα. Και δεν μου πρέπει όχι εσένα για να καρτερώ πρώτα για να γεμίσει. Αλλά Κυραμί, αν είσαι και παπάς, θα πας με την αράδα. Να την αράδα που θα πάει. Γιατί ώρα τη βγάλεις, γιατί το πήρες στα ψηλά. Άρης εσύ πως είσαι, κι άλλοι δεν είναι στο ντουνιά. Να σκάσεις να πλαντάξεις. Όσο και αν κάνεις μάθε το, εμένα δεν με φτάνεις. Είσαι σκαλούνια χαμηλά, ποτέ δεν θα με φτάσεις. Σαν τούτη γύρω που πατώ. Έτσι σε λογαριάζω. Έλα Χριστέ και Παναγιά και δώστε την υγειά της. Σταυρουλό σε φουσκούβουλα, σε πολύ γελασμένη. Εγώ ποτέ για σένα κανένα κακό δεν είπα, ούτε περηφανεύτηκα. Δεν το έχασα ακόμη. Γράψε την ώρα τούτη. Μες στο μυαλό σου δέστηνε. Τον είχαν δεν στον κόψω παντοτινά. Να μην με λένε Σταυρούλα το όνομά μου. Μα τούτη εζουλάθηκε. Για δέσε μου εκείνη. Με δίπλας μου στο στόμα να βάλω το ονομάτι. Σαν σκύλα ευαβούριζε. Σε ξέρω εγώ Σταυρούλα το τι είναι το γυνάτι σου. Δεν βάσκω χορταράκι γιατί βγήκα τη σκλαβιά. Βγήκα από το φούκιο. Θα
έχεις μάτια να με ειδείς. Με βλέπεις σαν αγκάθι και σαν καρφί στο μάτια σου. Δεν πειράζει. Ατακί ποποποπο, Είδε κανένας το Γιάννο, παιδιά? Τι? Γιάννο! Τι μαντάτα, Γιάννο. Είδες τον Τάσο σήμερα? Πώς δα, και χθες το βράδυ. Και τώρα για σμίξαμε στη ράχη στο σταυρούλι κομμάτι και τα είπαμε. Στο σταυρούλι εδώ Και κάτω. πάλι εδώ στη βρύση να ροβολήσει μόταξη για να τα ξαναπούμε. Και πώς σου φάνει σήμερα? Ναι ρε ψίχα. Τι λες, ωραία, αλήθεια? Άμπα, χώρα τα κάνει. Δεν σ' είπα εγώ απομονή και θα τα καταφέρω. Άλλος ο Τάσος ήτανε, όντας του πρώτο είπα την Γόλφο για να παρνηθεί. Να πάρει τη σταυρούλα, να γίνει Τσελιγκόπουλο, παιδί του Γεροδίση και δικό σου ξάδελφος. Και άλλος τώρα γίνει. Να, τόσα δα μαράδια που με τριμμούς δεν έχω. Μα εγώ δεν απελπίστηκα. Μπράβο, ρε Γιάννο. Μπράβο. Το ξέρω εγώ τον Τάσο. Που μοιάζει ξερολάγκαδο και είναι κομμάτι ψεύτης. Απ' τη φουρτούνα μέρεψε και το έγινα κουνούπι. Κουνούπι. Είπες κουνούπι. Κουνούπι. Από εκείνα τα καλοκαιρινά. Ναι. Τα Αυτά που πάνε. Πώς τα λέει, βρε, τι χιουμορίστο. Με το αμάξι το λαγό. Δεν ξέρεις πώς το πιάνουν. Με το... Το λαγό που το πιάνουν. Πώς πήγε ο χιούμορ. Γελάσαμε και σήμερα. Ναι, όμως, Γιάννο, για να ξαναρθούμε στο θέμα μας. Ναι. Γιατί δεν φτάνεις στο ψητό? Κορδέλες, γιατί κάνεις? Γιατί πηγαίνεις ανοιχτά, Γιάννο? Τι σου είπε ο Τάσος? Έρχεται. Γιάννο! Γιατί δεν μιλάτε? Γιάννο! Ωραία, Γιάννο! Έλα εδώ! Δεν θα σε χτυπήσω, έλα! Γιάννο! Γιάννο! Γιάννο!
Πέρασε από εδώ, Γιάννος, κοριό. Κάθε παράσταση στο ίδιο πράγμα. Κάθε παράσταση στο ίδιο σημείο φεύγει, καταλάβατε. Πέρασε από εδώ, Γιάννος, τίποτα. Τίποτα, Do you speak English? Πάλι σε Άγγλους έπεσα. Πέρασε από εδώ, Γιάννος, παλικάρι. Μπα. Κάνω ότι μιλάμε, λέμε κάτι πολύ σημαντικό. Και μου λες, παλικάρι. Εγώ δεν συμφωνώ. Ναι, εντάξει, δεν συμφωνείς. Θα σου πω κάτι. Συγγνώμη, έχουμε μια Ναι, πολύ εντάξει. σημαντική- Θέατρο είναι εδώ, εκεί πρέπει να βλέπεις. Έλα εδώ. Εισιτήριο έχεις. What? Do you have ticket? Billet? Billet. Yes. Something. Just a moment. Έλα εδώ, ρε πλάκα, ψάχνω γνώρισα. Πρόσεχε το σκηνικό, πλάκα. Τι σου είπε! Τι σου είπε! Θα την πάρει. Θα την πάρει! Τότε τι λαό. Λαγούσκια αμάξια που μου λες, δεν με σχορνάς, ρε Γιάννο. Γιατί θυμώνεις, Κίτσο μου? Τι να κάνω! Στάσου να ακούσεις πρώτα. Κι ύστερα θυμώνεις, παλικάρι. Ύστερα, γίνεται κι αυτό. Τώρα μου πεις. Ελλάδα είμαστε, όλα γίνεται. Έλαγε. Στάσου, ξέρω. Άρχιψε από τα χθες το βράδυ. Πολύ να διαλογίζεται να βάλουμε το νου του. Θα μπρος του ζήσει με τελεί. Σημείωσε την ώρα. Όντας εσύ το δυναστής, Γιάννο. Γιάννα ρε. Γιαννάρα. Έτσι. Και το κάμεις την κόλφο για να παρνηθεί. Να πάρει τη σταυρού. Τότε την κόλφο. Διχωτά. Καμιά αμφιβολία. Εμέ θα πάρει η γιάντρα της τα μάτια του να βγάλει. Για τη σταυρούλα, Γιάννο, ξέρε το. Έχεις για προξενιά σου 10 προβάτες διαλεκτές. Στάνει στον εθέρα, Στάνει στον εθέρα. Στην θευτίσμα δυνατό. Τον Τάσο για να πάρει, λέει, την κόλφο να ξεκδικηθεί, που σήκωσε κεφάλι, λέει. Έτσι λέει. Έτσι είπε. Έλα, θα δούμε. Έρχεται εδώ ο μπάρμπας σου. Ο μπάρμπας μου, δεν κατάλαβες. Περίμενε, Γιάννο. Κοίτα καλά. Μίλα, αν σε ρωτήσει ο μπάρμπας μου, μην του πεις ο Τάσος πως δεν στέλνει, πως τα θα δυσκολεύεται και ψεύτη θα με βγάλει. Γιάννο, ξέρεις τι λέω του μπάρμπα μου. Του λέω πως ακόμα τον Τάσο δεν αντάμωσες. Πως δεν αντάμωσα. Τι του λέω? Πως δεν αντάμωσα. Μπράβο, πως καμαρώνει ο Τάσος. Αν πάρει ο μπάρμπας τη δουλειά, Γιάννο, χαθήκαμε, να ξέρεις. Κάματε κουβέντα. Όχι ακόμα, Τσέλια. Τι όχι, να τον αμολάς. Εδώ και 5 μέρες τα λύσακά σας φάγατε. Όσο να μην πείστε, ήταν πρόβλημα ο Τάσος να γίνει. Να το ο Τάσος έρχεται. Κάτι καλά την ώρα. Καλώς τον, Κάτι καλά που. Γιατί, κύριε Ζήτη? Γιατί να τόρμα για να μάθει.
Γιάννο, τράβα μάζεψε τα σίδερα που κνευρίζουν. Άκου ρε παλικάρα. Άκου ρε Λεβέντη. Απ' τον καιρό που ξέγραψες την ίδια τη ζωή σου και τον Εγγλέζο έσωσες, σε έβαλα στην καρδιά μου. Αυτή σου η παλικαριά δεν ήταν λίγο πράγμα. Με άλλους λόγους, ξάστερους κιόξω από τα δόντια, ούτε αποφασίζεις την Κόλφο να νιωθείς. Και του ζήσει, στέργεσαι να γίνεις γαμπρός, να πάρεις τη σταυρούλα μου. Άλλο παιδί, άλλο κανένα να ξέρεις πως δεν έχω. Σε μένα θα έρθει πόγαμπος. Θα ζήσω με αντάμα, τα 1000 μου τα πρόβατα, τα 600 γύρια, 70 όλα μου τα λιβάδια, όλα στα δεινοπρίκα σου. Σε κάμω Μωρογιάννη, τι λες κι εσύ, το στήργησες. Σε ευχαριστώ κύριε Ζήση που τόσο δάμε προτιμάς. Να ξέρεις, με την καρδιά μου θα δεχόμουν να πάρω τη σταυρούλα και να σε κάνω πεθερό μου, μα τώρα δυσκολεύομαι. Και το γιατί για πες μου. Το τι ο κόσμος θέλει να πει αν αρνηθώ την Κόλφο. Προδότη βέβαια θα με πουν και η αφεντιά σου πρώτος. Ώστε που λέμε αψηφάς και σόι και πραμάτια, Για καλοσυλλογήσου το τι μου λες να κάνω. Να γίνεις αρχοντόβλαχος. Αυτό σου λέω να κάνεις. Μας είπα αυτό σου κατάλαβα. Άστο τον Τάσο να σκεφτεί. Εγώ θα δω. Θα το βρει ποιο είναι το συμφέρον. Το απόγευμα. Κάσου. Θα μου έρθουν συμπαθεριά από αλλού. Σου δίνω διορία στο γιώμα να σκεφτείς. Είναι 4 και 4 κύριε Ζήση. Κάσε κι εσύ. Κι αν λάχει και το στέρξεις, να, με το Γιάννο μήνυμα μου στέλνεις το κορνάκι. Από το γιώμα κι ύστερα, οι στέρξεις ή δεν στέρξεις. Πάρ' τα ξέρξεις, να! Δεν με ποιος είμαι τέλος πάντων. Τότε εγώ δεν στοργώ. Άιντε να πάμε. Είσαι άρα που βάλεις και σας έπαγα. Να στο διάλογο. Μα Τάσο, το κατάλαβες την τύχη που χάνεις. Μα από την κουτόμυαλο σβήνεις ώρα καημένε. Έτσι μιλάνε στο Τζέλικα. Δεν είναι κρίμα και άδικο. Για πες μου ρε Γιάννο, την Κόλφο μου να παρνηθώ, με δίχως να μου φταίξει. Θέλεις άλλο φταίξιμο από κι όπου σέρνει. Για πες μου ποιο. Το πιο τρανό, τη φτώχεια που τη δέρνει. Και είναι η φτώχεια φταίξιμη. Αντά, τι είναι κάνε. Αν τότε Γιάννο, όλοι οι φτωχοί στον κόσμο είναι φταίχτες. Πώς θέλεις Τάσο να στο πω. Τι είναι εδώ. Κάτσε.
Μπορούσα για να πάγαινα γράμματα για να μάθω. Πολύ ωραίο. Εγώ ξέρω ένα που... Να γίνω κανάς δάσκαλος, κανάς παπάς, δεσπότης. Δεσπότης, εδώ. Ξέρει και γινόμουνα και υπουργός ακόμα. Πολιτισμού. Δεν ήταν παράξενο και βασιλιάς να γίνω. Για δύσπροβα το κόπαδο που βάνω τώρα εμπρός μου. Να βάνω ανθρωποκόπαδο. Η φτώχεια αυτή η τάσο μου. Καταραμένη φτώχεια. Το τι ο κόσμος θέλει να πει αν αρνηθώ την κόλφο. Μπράβο του παλικάρα. Αυτό θα είπε ο κόσμος. Ο κόσμος που έχει εδώ μυαλό, μα όχι και αέρα. Πώς να ξεχάσω, Γιάννο μου, τόσο χρονών αγάπη. Αγάπη σαν τριαντάφυλλο. Αθώα σαν το κρίνο. Σαν το αρνάκι άκακι. Κι αγνή σαν αγγελούδι. Και κάτασπρη σαν κόρακας και μαύρη σαν το χιόνι και κολοκύθια τούμπανα και αέρας γιαχνισμένος. Να τι θα πει αγάπη. Με αγαπάς, σε αγαπώ. Παιδιάτικες κουβέντες, σπιτάκια όπου φτιάχνουνε σταλόνια τα παιδάκια κι όντας τα βαριεστήσουνε τους δίνουν έναν γκλότσο και σου τα κάνουν τρόχαλο. Αυτό θα πει αγάπη. Μα εγώ την αρεβόνιασα, Γιάννο. Την αρεβόνιασα σε αυτόν εδώ τον τόπο όπου εμείς στεκόμαστε. Τα χέρια μας εδώκαμε. Αυτό να σε σκοτίζει. Έτσι που γέννηκε αυτό. Δεν ήταν αραβώνας. Μα έτσι εδώ, κατά καμπής, κατά μισής της στράτης γίνεται τα αραβώνιασμα. Εδώ παζάρι είναι κι όπου βάλει κάθεται. Τα πλειότερα νικάνε. Καθένας στο συμφέρον του. Και ο Χριστός το είπε. Τα καλά και συμφέροντα αλλιώς τα κακαρώνεις. Αυτό το είπε. Τα ακούω, Γιάννο, τα ακούω. Κι αλήθεια όσα λες τα νιώθω δα πως είναι. Κι ώρα την ώρα μου έρχεται να το αποφασίσω. Μα έλα που η γλώσσα μου πιάνεται στο λαρίνγκι. Όντας το διαλογίζομαι, όντας το βάνει ο νους μου. Θαρώ την κόλφο τώρα δα, το στόμα μου βουλώνει. Μ' αυτό το ροδοκόκκινο, το παχουλό της χέρι, όπου την αρεβόνα μου φέρει στο δάχτυλό της. Να γίνεις Τσελικόπουλο. Εδώ πέρα Μωρογιάννης. Με στάνες δω, με στάνες κι. Με τόσα στανοτόπια. Να λύεις, να δένεις, να κρεμάς, να ξεκρεμάς, να δέρνεις. Το ίσιωμα κι ο γκρεμός. Εδώ μπροστά σου είναι. Κι αν δεν σ' αρέσει πήγαινε, λίγος καιρός σου παίζει. Ή γίνες αρχοντόβλαχος παιδί των ζησιμαίων. Ή με τις 5 τις ξερές χιλιάδες των μιλόρδων θα μείνεις με την κόλφο σου του φλίγκα το κορίτσι. Όντας τα κακάρωσε τον βγάλαμε με δίσκο. Με δίσκο. Με δίσκο. Να, ο ήλιος πήγε λιώμα και έτσι έλεγα στα κακιά. Εγώ πηγαίνω τάσο κι αν θέλεις έρχεσαι κοντά, αλλιώς θα μετανιώσεις. Μα τότε πια θα είναι αργά. Όπως ορίζεις κάμε. Ο Τσέλιγκας παρακαλεί παιδί του να με κάμει κι εγώ δεν καταδέχομαι. Και ποιος? Εγώ, ο Τάσος. Ο Τάσος ο πεντάφτωπος, ο πιο φτωχός του τόπου. Άρα καλήσε Τάσο μου. Τώρα καλή σου κόλφο. Μονάχα κόλφο μου μιλάς. Τα κόλφο μου τι γίνει. Γιατί μας γίνεις ακριβώς. Πώς ήταν και τούτο. Είχες δαρθεί από τα προφέστα σου μου στο κονάκι. Είχα δουλειά, δεν άδειαζα. Γιατί είσαι χωλιασμένος. Δεν έχω κανένα χωλιασμά.
καπιτανίκια. Έλα τόσο. Τραβήξου παραπέρα. Μα τόσο. Άκου για να σου πω και με κοντολογία. Ναι. Χωρίς για να λογιάσουμε. Να βάλουμε στο νου μας πως είναι πέλαγο η ζωή. Πιάσαμε αγάπη. Ναι. Μας μέθησε η αγάπη μας. Εσκότισε το νου μας. Τα μάτια μας εθάμπωσε. Και τι είναι μπρος μας διόλου να ειδούμε δεν μας άφηκε. Αλλά για ποιον έχουν το σκοπό, γιατί τα λες εμένα. Είναι αλήθεια όμορφο το όνειρο της αγάπης. Μα με ονείρατα κανείς δεν ζει σε αυτόν τον τόπο. Σ' αγάπησα, μ' αγάπησες. Είμαστε ίσα ίσα. Ήταν κι αυτό ένα χωρατό. Ήταν ένα παιχνίδι που ποιος λίγο, ποιος πολύ το παίζει όλος ο κόσμος. Μα ήρθε ο καιρός τα χωρατά να πάψουν. Καθένας το συμφέρον του να πάει να κοιτάξει. Σε λησμονώ, λησμόναμε, να γίνουμε απαγάδι. Πάρε την αρεγόνα σου και δώσ' μου τη δικιά μου. Την ώρα τούτη θα διαβεί από τη βαθιά λαγκάδα. Εκεί να πάμε γρήγορα να κάνουμε καρτέρι και δίχως να το ενιαστεί στα χέρια μας θα πέσει. Εδώ να πιάσουμε χουζάρ. Στα χέρια μας θα πέσει. Λάχι πυροβόλησε. Ακόμα δεν είναι διάδει. Όπου κι αν είναι θα αναρθεί. Τα πόδια μου πως τρέμουν. Σώθε και καρδόλα μου, λίγο θυμιά θα μου έρθει. Σκιάζομαι στα πόδια με το βάλι και μας κρυφτεί μες στις λογιές και πάρει άλλες στράτες. Πριν πότε κουβεντιάσουμε. Στάσου. Η Γκόλφο. Όχι, δεν είναι η Γκόλφο άσπλαχνη, αλλά το φάντασμά της. Όπου σε πάει κατά ποδιού, από κοντά σε παίρνει. Τι θέλεις εδώ? Τι θέλω εδώ. Και το ρωτάς. Προδότη, να ήρθα εδώ γυρεύοντας να βρω την ευτυχία μου, τη μοναχή μου ελπίδα, τη μόνη μου παρηγοριά, τον Τάσο, την καρδιά μου. Σου το είπα στο παρήγγυλα και σου το ξαναλέω. Να απελπιστείς τελειωτικά. Τι διάφορο δεν έχεις.
Κυριακή παντρεύομαι και παίρνω τη σταυρούλα. Αχ, όχι, δεν φεύγεις άπιστα. Μα άσε με, τι θέλεις από μένα. Για πες μου, δεν σου έφταξα που ανέλπιστα μ' αρνείσαι. Σε τι κακό σου έκανα, ποια είναι η αιτία. Λίγαρες δεν σ' αγάπησα, με πόνο, με λαχτάρα. Κι όση αγάπη έκρυβα στο φιλοκάρδια μέσα, σε σένα την εχάριζα μαζί με την καρδιά μου. Γιατί με απαράτησες σαν καλαμιά στον κάμπο. Με την ψυχή, με την καρδιά άσπλαχνα μ' απαρνιέσαι. Ο νους σου πώς το χώρισε, πώς το δυνάστης, πες μου. Ακόμα ο αντίλος του όρκου σου δεν σβέστη, τον κυλεγμένα τα πουλιά και τον αρχαίο λόγκος και εσύ ωραία το να ψηφάς, Θεό δεν συλλογάσαι. Όποιος προδίνει αγάπη για να προδώσει δίνεται τα πάντα. Αυτός προδίνει και Θεό, προσκύνημα και πίστη, και αυτήν ακόμα τη γλυκιά πατρίδα του προδίνει. Για τέτοιους άτιμους, φωτιά, σπαθί, σκηνή, τσεκούρι, γκρεμό από τα θεόβραχα να γράφει πρέπει ο νόμος. Για στρέψε τάσσετσα, και δω στα μάτια, κοίταξε με, και για τιμήσου τον καιρό, μια γλυκοχαρακούριχα, στο σκάσιμο το αυγερινό, τι μου έλεγες. Τιμήσου, μου έλεγες, απ' τον ουρανό περίσσια έχω χάρη, έχω περίσσια ομορφιά, γιατί εκείνος είναι μονάχα είχε αυγερινό, ένα αυγής αστέρι, μα στο δικό μου πρόσωπο θα το βολούνε δύο, εκείνη τη χρυσή στιγμή, στο χάσου, τι μου ορκίστης. Αλέχει, και τα μάτια μου οι δυο γυργοί μου, πίσω από το τάφι τα βουνά που δεν τους βασιλέψουν, θα βασιλέψει και για σε κάθε χαρά και ελπίδα. Δεν ανηθείς και λεβεντιά, ντουνιά, ζωή και νιάτα, και στο μνημούρι μου βαθιά για να με βρεις στενάρθεις. Μαζί με αλυσμονήσεις πριν που πέθανε ακόμα. Πριν που στον άδει κατεβούς, κύριε, με απαρνήθης. Σκοπώ τα μαύρα σύννεφα με ένα χαμογελό σου. Απόψε πια τον άνεμο, απόψε το θεοπούντι, να ξαστερώσει ο ουρανός, να λάμψει ο ήλιος πάλι, να αρχίσουν το κελάγι που στα ειδόνια τα σκιαγμένα, την νεκρωμένη άνοιξη τα σάβανα να σκίσει και από τον τάφο της να βγει ωραία, σαν και πρώτα. Πετά στην πρώτη σου φωλιά, όπου την έχω πλέξει με τόσους πόνους και καημούς και τόσα καρδιοχτύπια. Αχ, πες του Τάσο μου τα μέρα. Ότι είχα γκόλφο να σου πω. Ορθά κοφτά στο είπα. Να πας κι εσύ να παντρευτείς. Τον Κίτσο για να πάρεις. Ή όποιον άλλο θες εσύ. Τραβήξου από μένα! Αχ, όχι! Η πλάση αναστατώθηκε από τον κλαϊμό της Γκόλφος. Αντιλαλούν και τρέμουν τα βουνά, αχούν οι λόγκοι κλαίνε τριγύρω τα κλαριά, και ο ουρανός ακόμα σάμπος να συγκινήθηκε, βαριοβογγάει και κλαίει. Ετούτο το καταριακό, ετούτο το χαλάζι, δεν είναι άλλο τίποτα παρά κρυσταλλωμένα ξεπαγιασμένα δάκρυα της προδομένης Γκόλφος. Ακόμα Τάσο στέκεις. Κάμε τη γνώμη της καρδιάς, τη γνώμη της ψυχής σου και ρίξου στην αγκάλη της. Όχι, σας είπα! Αχ, στάσου! Πρώτα μαχαίρωσέ με. Αν θέλεις για να σκοτωθείς να γκρεμεί τριγύρω. Τι μπορεί. Χάρος δεν είμαι ψυχές να παίρνω. Άσε με να πάω στη δουλειά μου. Τόσο θα σε καταραστώ. Τα δάκρυα που έχεις απροδότη εγώ για σένα, η κάθε μια σταλαγματιά, κάθε ρανίδα κι ένα, φίδι να γίνουν δίγλος ο τρικέφαλης αΐτα, να φρίγονται τα χείλη σου για μια σταλιά δροσούλα, και όταν σ' αγγίζει στο νερό η κάθε μια βρυσούλα, αίμα χολή να γίνεται, και το γλυκό ψωμάκι, όντας το τρως στο στόμα σου να γίνεται φαρμάκι. Όθε περνάς και θα πατείς χόρτο να μην φυτρώνει, να μην ανθίζει λούλουδο, να μην λέει αηδό, τα κλαριά να ρίχνουνε τα πράσινα τους φύλλα,
και να σκορπάν τα άνθια τους, να σκούζουνε τα ξύλα. Πήγαινε τώρα, διάβαινε. Κι αν είναι Θεός θα το βρεις. Άντρας σου ποτέ να μη στερθείς να γίνει, γιατί να ξέρεις προκοπή, χαΐρι δεν θα κάνεις. Το αχ της γκόλφος και τα λί, τα δάκρυα που χύνει, η πόνη και η κατάρα της να ξέρεις θα σε φάνε. Έχει μαγιον χόρταρο σε πότισε η γκόλφο, που τόσο την καρδιά του και γι' αυτό και τρέμεις τόσο. Χρισταδούλα, άκουσε τα λόγια που σου λέω κι αν θα σε βγάλουν σε κακό, φτύσε με μες στα μούτρα. Σαν του κοράκου το φτερό η στρίγκλα να μαυρίσει. Να την ειδώ να την περνάν πιστάκονα δεμένη. Στα μοναστήρια να την πάνε τα κόκκινα να βάλω. Και 5 ημερών νυχτά χαρές και γλέντια να έχω. Ποια θα πέσει και στραπεί σε τούτη την καλύβα. Θα πέσει ασθένεια λιμική. Εγώ μέσα κουκουβάγες να ξέρεις θα λαλήσουνε. Τα λόγια μου θυμίσου. Να σκάσεις, εγώ θα το πάρω. Και θα σας βγάλω και εσένα. Και εκείνης της τρίτας στα μάτια. Να σκάστε. Γιατί σταθήκατε? Ήρθα τραγούδια για να πω, τραγούδια να ραδιάσω, να νοστιμήσει ο χορός, να ξεφαντώσει η ρούγα. Για σένα τα σωπήρα όλες σε τούτες τις ντροπές, για σέ και τις λαχτάρες. Θα φύγω,
Ναι, θα φύγω. Μα εδώ τι θέλω πάλι. Χαϊμένο είμαι πρόβατο μέσα σε ξένη στάνη. Και σαν χαϊμένο με σκουντάνουν, με διώχνουνε, με σπρώχνουν. Είμαι αμνός μες στο χιονιά, πουλάκι στα γεράκια. Αυγούλα μες στις καταχνιές και αρνάκι μες στους λύκους. Είμαι ένα μνήμα ζωντανό μέσα στους βρικολάκους. Ήρθα να... Το ξέχασα. Τι ξεχασμένη που είμαι. Α, τώρα το θυμήθηκα, ναι. Να πω το έχει γεια σε σένα εφτατάσω και να σε ράνω με ανθούς. Όντας θα γίνει ο γάμος εγώ δεν θα με δω, θα με ξυνητεμένη. Τα δάκρυα που έχεις σαν να γίνουνε βρυσούλες. Να πίνεις, να δροσίζεσαι τη δίψα σου να σβήνεις. Ο θε περνάς και ο θε πατείς λουλούδια να φυτρώνουν. Ο κόσμος να σε χαίρεται. Οι κλάψεις που έχω κάνει να γίνουν τριανταφυλιές και η πάρη ανθισμένο. Στον ίσκιο τους να κάθεσαι εσύ και η καλή σου. Και εσύ σταυρουλάκου. Κοντά σου να τον αγαπάς όπως τον αγαπούσα. Και αν δεν μπορείς, δεν δύνασαι, δεν φτάνει η καρδιά σου. Είσαι τα στήθη μου αυτά, πάρε την δική μου. Σου τη χαρίζω, πάρε την. Μ' όλα τα φιλοκάρδια μου και μ' όλη την αγάπη μου. Και αγάπαγε τον Τάσο. Αγάπα τον. Αγάπα τον. Αχ, Τάσο, Τάσο. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, η περίφημη σκηνή του καυγά μεταξύ του Τάσου και του Κίτσου. Αφού έγινε αυτό το μόλις το συμβάν που είδατε εδώ στους Αραβώνες που ήρθε η Γκόλφο και τα πήρε πίσω την κατάρα, ο Κίτσος τέλος πάντων τα πήρε πάρα πολύ με τον Τάσο και με το δίκιο του. Λοιπόν, η επόμενη σκηνή, επειδή ο Τάσος και ο Κίτσος παίζονται από το ίδιο άτομο και είναι πολύ δύσκολο για κάποιον να καυγαδίσει με τον εαυτό του, θα σας παρουσιάσουμε την επόμενη σκηνή σε προδοσιακό θέατρο σκιών. Δηλαδή, αργήσατε, Καραγκιόζης! Θα σας παρουσιάσει την αιματηρή, αιμοσταγή, αιμοδιπλή μάχη μεταξύ των δύο παλικαριών του Χελμού, του Τάσου και του Κίτσου. Πάμε, Ανέστρο, πάμε. Ωραία, Τάσο, ως αυτού η χάρη θα μου κάνεις. Μην το θάρεις το δάκτυλο, Κίτσος πως βυζένει. Τα νιώσαμε τα αδέρφια σου και τα πολλά σε κλέτια. Χορτάρι εμείς δεν βόσκαμε. Από βραδιού οπήρθε η Γκόλφο στο κονάκι μας και σ' άλλαξε τα τόσα και την ευχή της όδο και πολύ μας μαραζώθης, Τάσο.
Πάρα πολύ μας σκότισες. Κάτι με ζόρι μου μιλάς, Δεκίτσο. Έτσι μου θέλω. Δεν στέκεις εμάς τους ζησιμαίους, όχι. Όχι, όχι. Όπου μας τρέμει ο Μοριάς και η Ρούμελη μας ξέρει τέτοιο γαμπρό να κάμουμε με τόσες παρακάλιες. Δεν μοιάζουν στα ψηλά βουνά και στις ψηλές κορφάδες να κάθονται φραχτόπουλα. Παραετή τους πρέπουν. Τι αυτό! Oye, io voglio dire io, κρίμα που σαν βράχος θεόρατος επλάκωνε τα στήθη μου ως τώρα. Το γκρέμισα, το σύντριψα και ανάσανε η καρδιά μου και η ψυχή μου αλάφρωσε. Πού να είναι η Γκόλφο τώρα? Γκόλφο! Γκόλφο! Και πάλι πίσω έρχομαι, πουλάκι πλανεμένο, στα πρώτα τα λιμέρια μου, στο πρώτο το κλαδί μου, η φουντωτή τριανταφυλιά που πάνω στα κλονιά της τόσες φορές εφόλιαζα τα φτωχικά φτερά μου. Και πάλι πίσω έρχομαι, στο δροσερό τον ίσκιο σου, διαβάτης φλογισμένος. Δεν μου μιλάς? Θέλω εκεί που πίνα νερό και δροσιζόμουν, πάλι να πιω να δροσιστώ. Ποθώ την πρώτη μου ευτυχιά, τις πρώτες μου ελπίδες. Ζητώ τον κόσμο, τη ζωή, το φως και την ημέρα. Ποθώ τον ίδιο μου το Θεό, που εδώ και τόσες μέρες να τον δοξάζω έπαψα και να τον προσκυνάω, όντας εσέ λησμόνησα. Εσέ δεν αγαπούσα. Να με συγχωρέσεις σου ζητώ. Σε συγχωρώ. Με συγχωρείς? Με την ψυχή σου, Γκόλφο μου? Είναι της καρδιάς τα λόγια? Αχ, με την καρδιά μου. Είσαι από τους αγγέλους πιο γλυκιά. Και στο Χριστό μας μοιάζεις, που ο κόσμος τον εσταύρωνε και αυτός εξεφωνούσε
πατέρα μου σε χώρα του. Και τώρα πάμε γκολφό. Αχ, και πού να πάμε? Και το ρωτάς, στην εκκλησιά. Στεφάνι γάμου να βάλουμε. Χρυσά τεράκια να γεννούμε. Ανώφελα γυρεύει ζωή να δώσει μια μικρή. Παρά δεν θέλει ο χαρός. Κακό γυρεύει εσύ. Γκολφό, τι έπαθες? Τι κρύο που κάνει. Ψυχή μου, τι έχεις? Πάγωσαν τα μήλια μου. Βέβαια γιατί η πλάκωση χωρίς βρίσκει μόνο. Κοίτα εκεί. Ρελό, τι άγριος που είναι. Κοίτα τάσο τα πουλιά. Πώς φεύγουν τα καημένα. Πάμε γκολφό μου από το τόπο τούτο, όπου θωρείς φαντάσματα. Εσύ ποιος είσαι? Μείνεις ο χάρος και ήρθες εδώ να πάρεις την ψυχή μου. Δεν θα την πάρεις βέβαια. Γκολφό, είμαι εγώ, ο Τάσος σου. Δεν με γνωρίζεις? Για πες μου, μ' αγαπάς? Κάμε γοργά. Τι φεύγω. Είναι νεκρή. Εσύ για πες μου, ήλιε. Από τον καιρό που σ' άναψε ο πλάστης μες στο χάος, τους κόσμους του για να φωτάς, προδότης σαν εμένα εφώτισες ποτέ? Ρίξε φωτιά και κάψε με. Να, δεν κρεμιζόστε. Δεν σοριαζόστε πάνω μου και μες στα χαλάσματά σας ένα φωνιά να θάψετε. Που είστε μαύρα φίδια. Χυθείτε κατά πάνω μου στην άπιστη καρδιά μου να πιάσετε το φαρμάκι σας. Μονάχα το αίμα ξεπλένει τέτοια κρίματα. Νεκροί, ο κόσμος τους εχώρισε, μας μίξανε στο μνήμα. Τι ωραία ζώο που χτυπάει έτσι τόση ώρα εμείς έτσι. Ω, Φίκη, κάνουμε ποιοι
είναι στο κοινό. Βρισκόμαστε την επόμενη φορά. Χαίρετε! Hello! How are you? Okay, βλέπετε να φύγετε. Okay, goodbye, good night. Thank you very much.